Τώρα εγώ δεν είμαι. Εδώ τον τελικό ήρθαμε να Θέλω μια πρόβλεψη Τώρα τι παίρνεις βίντεο. για τον τελικό. Παράταση. Δηλαδή πόσο? 1-1. Θα σκοράρει ο Κονδυλιός? 50-50 αυτό. Άκουσα μία πριν ξεκινήσει το δεν θυμάμαι ποιος μου το είπε πριν από κάμια ωρίτσα που μου λέει ένας παίκτης μου λέει στη Λίγκα έχει παίξει επαγγελματικό ποδόσφαιρο. Είναι ο αρχηγός μου λέει του παγκόσμιου. Τι έχεις πει να πεις γι' αυτό? Επαγγελματικό τι εννοείς? Σε επαγγελματικά σε ομάδα. Δεν έχει σημασία αν έχεις παίξει πραγματικά, αλλά έτσι το θεωρούνε. Ναι, είναι αλήθεια. Ναι. Έτσι όπως το θέτουν, ναι. Ναι, έχεις παίξει επαγγελματικό ποδόσφαιρο? Πλήρως ΦΠΑ. Όχι, όχι. Δεν είχε. Δεν είχε τότε. Εδώ, Δεν δικαιολογείται. θα φωνάξουμε το ΣΔΟΕ. Και κάτι τελευταίο. 7 Ιουνίου, όπως θα ξέρεις φαντάζομαι, αν δεν το ξέρεις θα το μάθεις, έχουμε κολέγιο Μωραΐτης στο πλαίσιο του Alumni Day. Φαντάζομαι είσαι μέσα. Αφού το ξέρω από τώρα, ναι, θα είμαι. Θα είσαι έτσι. Ωραία. Καλά, εκεί θα γίνει χαμός, δεν συζητάμε.